Στο νομοσχέδιο που καταθέτει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εισάγονται διατάξεις που αφορούν κατά κύριο λόγο το ΣΟΤΑ. Όταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μιλάει για ενίσχυση της τοπικής αυτοδιοίκησης, εννοεί την μέγιστη συμβολή στην καπιταλιστική ανάπτυξη, στο πιο σφιχτό εναγκαλισμό, στις κεντρικές αντιλαϊκές πολιτικές, στη διαμόρφωση ενός καλύτερου φιλικού επενδυτικού κλίματος και στους δήμους και στις περιφέρειες. Ένας τέτοιος ρόλος περνάει μέσα από την ασφιχτική και συνεχή υποχρηματοδότηση και υποστελέχωση, την ανταποδοτικότητα που οδηγεί τα λαϊκά νοικοκυριά να βάζουν ολοένα και βαθύτερα το χέρι στη τσέπη με αύξηση φόρων και τελών, την παράδοση της καθαριότητας και κοινωνικών υπηρεσιών σε ιδιώτες, το τσάκισμα των εργασιακών δικαιωμάτων, μισθών και συντάξεων και ευέλικτες εργασιακές σχέσεις. Όλα αυτά όμως έχουν την υπογραφή όλων σας και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ διαχρονικά. Άλλωστε, κατά το παρελθόν, όλες οι θεσμικές αλλαγές με τον Καποδίστρια, στη συνέχεια με τον Καλλικράτη, τον Κλεισθένη 1 και ούτω καθεξής, είχαν ως βασική επιδίωξη τον δραστικό περιορισμό της χρηματοδότησης των Δήμων από τον κρατικό προϋπολογισμό, τον ευνουχισμό τους από πόρους και ανθρώπινο δυναμικό. Οι πάνω από 200 αρμοδιότητες που πέρασαν από το κεντρικό κράτος στους Δήμους έγιναν στο όνομα μιας ψευδεπίγραφης αποκέντρωσης για να είναι δήθεν πιο κοντά στον πολίτη, όπως λέγατε, ενώ στην πράξη επιδιώκατε την απαλλαγή του κράτους από την καταβολή των συνταγματικά κατοχυρωμένων πόρων, αλλά και για να συνδεθεί πιο οργανικά ο όποιος σχεδιασμός στους Δήμους και στις περιφέρειες με τις ιεραρχήσεις και τις επιδιώξεις κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων, όπως για παράδειγμα στη διαχείριση των απορριμμάτων, με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για το μεταφορικό έργο, τώρα πρώτων πυλών για τη διαχείριση των νερών, τον τουρισμό, με αλλαγές στη χρήση γης που διευκολύνουν την επιχειρηματικότητα, με καταπατήσεις ορεινών όγκων, ακτών και παραλιών, αποχαρακτηρισμό περιοχών Natura, νομιμοποίηση της αυθαιρεσίας και των επιχειρηματικών σχεδίων, με τις εγκρίσεις διαφόρων μελετών από τα περιφερειακά συμβούλια, με συνοδεία προκλητικών φοροαπαλλαγών και διευκολύνσεων. Στο Δήμο Ηρακλείου, για παράδειγμα, με 1.700 περίπου εργαζόμενους, ένας από τους μεγαλύτερους Δήμους της χώρας δεν έχει γιατρό εργασίας. Και αυτός ο Δήμος μετράει πάνω από 60 νεκρούς εργαζόμενους. Και αντί να διευρύνεται την παροχή του ενός λίτρου γάλακτος αναμέρα για όλους τους εργαζόμενους, με τέτοιες συνθήκες εργασίας, ανεξαρτήτως σχέσεως εργασίας, εσείς μετατρέπετε την υποχρέωση αυτή σε ένα ετήσιο επίδομα των 300 ευρώ. Φυσικά με τη ρύθμιση αυτή ανοίγεται το δρόμο για την κατάργησή τους σε μια λογική κόστους ωφέλους, αφού με τους υπολογισμούς σας το αυξημένο κόστος από τη διαδικασία της διάθεσης του γάλακτος μπορεί να μειωθεί με το ετήσιο επίδομα που προβλέπετε. Υποβαθμίζετε την έννοια της βαριάς και ανθυγιεινής εργασίας, μετατρέπετε την προληπτική ιατρική σε ατομική υπόθεση. Για σας το κόστος μετράει περισσότερο από την υγεία, τη σωματική ακαιρεότητα, ακόμα και από τη ζωή των εργαζομένων και μάλιστα σε έναν κλάδο που μετράει εκατοντάδες νεκρούς εργάτες. Σε αυτόν τον Δήμο το 40% του προσωπικού είναι συμβασιούχοι. Ολόκληρες δομές λειτουργούν σχεδόν εξ ολοκλήρου με ορισμένου χρόνου, πολλοί από τους οποίους υπογράφουν συνεχόμενες συμβάσεις για περισσότερο από 15 χρόνια. Είναι η μεγαλύτερη απόδειξη ότι οι προσφερόμενες υπηρεσίες τους καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες της κοινωνίας και όχι εποχικές και πρόσκαιρες. Και αντί να μετατρέψετε τις συμβάσεις ορισμένου χρόνου σε αορίστου, αυτό που κάνετε στο παρόν νομοσχέδιο, προκειμένου να ξεπεραστούν τα όποια προβλήματα από τους μη εγκεκριμένους προϋπολογισμούς, είναι να δυσκολέψετε ακόμα περισσότερο τη μετατροπή του σε αορίστου. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτές οι μεταρρυθμίσεις, υποχρηματοδότηση, υποστελέχωση, ανταποδοτικότητα, ανατροπή εργασιακών σχέσεων και πολλά άλλα, στηρίχθηκαν από το σύνολο του αστικού πολιτικού προσωπικού, τα θεσμικά όργανα της τοπικής διοίκησης, την ΚΕΔΕ, την ΕΝΠΕ, δημάρχους και περιφερειάρχες,
που στην πλειοψηφία τους προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και το ΣΥΡΙΖΑ. Διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις μαζί με τις τοπικές και περιφερειακές αρχές έκοβαν κορδέλες σε υποτιθέμενα έργα πνοής εξυπηρετώντας μικροκομματικά παιχνίδια. Τι έχετε όμως να πείτε για τους χιλιάδες νεκρούς στο βόρειο δικό άξονα της Κρήτης, ο οποίος δικαιολογημένα έχει χαρακτηριστεί ως τα Τέμπη της Κρήτης, για το πρόσφατο θανατηφόρο τροχείο που συγκλώνιζε όλη τη χώρα με την απώλεια τριών νέων εργαζομένων στον ΒΟΑΚ στο ύψος του Γαλατά Χανίων. Ένα έγκλημα προδιαγεγραμμένο, με τις ευθύνες να βαραίνουν στο ακέραιο το κεντρικό και τοπικό κράτος. Δεν ήταν απλά ένα τροχαίο, ήταν ένα ακόμα εργαστικό δυστύχημα, αποτέλεσμα εργασιακής εντατικοποίησης, καθώς οι άτυχοι νέοι εργαζόμενοι επέστρεφαν από την εργασία τους σε κέντρο διασκέδασης και ακόμα διερευνώνται οι συνθήκες εργασίας τους, δηλαδή πόσες ώρες δούλευαν, με τι καθεστώς δούλευε ο 15χρονος που έχασε τη ζωή του και άλλα αμήλικτα ερωτήματα. Αυτό είναι το τουριστικό θαύμα που έχετε διαμορφώσει με εξαντλητική δουλειά των εργαζομένων μέχρι θανάτου, με μοναδικό στόχο την αύξηση των κερδών των μεγαλοξενοδόχων. Η κυβέρνηση παίζει παιχνίδια όπως και οι προηγούμενες και δεν μπορεί ο λαός να αποδεχτεί ως κανονικότητα να σκοτώνεται στο δρόμο, να πνίγεται το χειμώνα από τις πλημμύρες και το καλοκαίρι να καίγεται από τις πυρκαγιές, να γκρεμίζονται τα σπίτια τους από τους σεισμούς χωρίς κανένα σχέδιο αναδόμησης, αποζημίωσης στο 100% των ζημιών, για γενναία χρηματοδότηση για έργα και υποδομές αντιπλημμυρικής, αντιπυρικής, αντισεισμικής θωράκισης της χώρας. Τι έχετε να πείτε για τις μεγάλες πλημμυρικές καταστροφές από το 19 μέχρι και πρόσφατα σε Πλατανιά Χανίων, Χερσόνη, Σομάλια, Αγία Πελαγία και Παλαιό Καστροδήμου Μαλβιζίου, Σιτία και άλλες περιοχές, με αποκορύφωμα τις μεγάλες καταστροφές στη Θεσσαλία, με τεράστιες καταστροφές σε υποδομές, καλλιέργειες, κατοικίες και απώλειες ανθρώπινων ζωών που ακόμα περιμένουν τις αποζημιώσεις. Εδώ και 3 χρόνια, με το σεισμό στο Αρκαλοχώρι, η κυβέρνηση χόρτασε τους σεισμόπληκτους από κούφια λόγια και υποσχέσεις. Τους έχει αφήσει απροστάτευτους ακόμα και σε πληστηριασμούς των ήδη ετοιμόρροπων σπιτιών και δεσμεύσεις των λογαριασμών αρρωγής. Επιβαρύνονται ακόμα και με το ηλεκτρικό ρεύμα στους οικίσκους που διαμένουν, ενώ πληρώνουν στο ακέραιο τους λογαριασμούς ρεύμα, νερό στα γκρεμισμένα σπίτια τους. Υπάρχει πλήρη ανυπαρξία ολοκληρωμένου κρατικού σχεδίου για πλήρη αποκατάσταση ζημιών, για πλήρη αποζημίωση των πληγέντων, αντισεισμική προστασία, ανοικοδόμηση της περιοχής σε όφελος του λαού. Η μόνιμη πρεμούρα σας είναι η κατασκευή του νέου ιδιωτικού αεροδρομίου στο Καστέλι, δίπλα ακριβώς από το σεισμόπληκτο Αρκαλοχώρι, μετατρέποντας την περιοχή από περιοχή υψηλής παραγωγικότητας αγροτικών προϊόντων σε ένα πέραντο real estate, στείνοντας business στα ερείπια και αξιοποιώντας τους κατοίκους ως φτηνό εργατικό δυναμικό στις μεγάλες επενδύσεις. Πίσω από τον ΒΟΑΚ Καρμανιόλα, το μικρογκρεμισμένο Αρκαλοχώρι, τα Τέμπη, τις καταστροφές στη Θεσσαλία, πίσω από τη Μάντρα, το Μάτι, την Εύβοια, πίσω από τους αποχαρακτηρισμούς περιοχών Νατούρα, τις καταπατήσεις ελεύθερων χώρων Αιγιαλών, πίσω από την άναρχη δόμηση, τις νόμιμες αυθαίρετες κατασκευές, βρίσκεται ο πραγματικός ένοχος που είναι η δίψα για το καπιταλιστικό κέρδος. Γι' αυτό βέβαια και απορρίπτεται συστηματικά τις προτάσεις του ΚΚΕ για συνολική ολοκληρωμένη διαχείριση και προστασία δασών, οικισμών από κάθε κίνδυνο. Και τέλος, το ΚΚΕ έχει καταθέσει πάρα πολλές φορές τις προτάσεις του και εδώ, η λαϊκή συσπήρωση στους Δήμους και στις Περιφέρειες για τη γενναία αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης στους Δήμους και στις Περιφέρειες, για προσλήψεις με μόνιμη σχέση εργασίας με πλήρη ασφαλιστικά δικαιώματα. Εναντιώνεται στην αποκέντρωση και στην ανταποδοτική λειτουργία, διεκδικεί σχεδιασμό και υλοποίηση σε κεντρικό, περιφερειακό, τοπικό επίπεδο υποδομών και μηχανισμών δημόσιας προστασίας από πλημμύρες, πυρκαγιές, σεισμούς και άλλες καταστροφές. Τέλος, σας καλούμε κύριε Υπουργέ, ως απέτηση πολλών οφειλετών για παλιές οφειλές, μ' ακούτε κύριε Υπουργέ, λέω σας καλούμε ως απέτηση πολλών οφειλετών για παλιές οφειλές από ανίσπραχτα βεβαιωθέντα πρόστιμα,
για τη διατήρηση αυθαίρετων κτηρίων να τεθεί εκ νέου σε ισχύ η σχετική διάταξη του νόμου 4178 του 2013, αναφέρομαι στα άρθρα 13 και 23, για όσο χρονικό διάστημα χρειαστεί προκειμένου να τακτοποιήσουν τις οφειλές τους. Τα πρόστιμα αφορά πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος από άγνοια δεν αξιοποίησε αυτήν την δυνατότητα. Σας έχουμε καταθέσει και σχετική αναφορά την επιστολή του Συλλόγου Οικιστών εκτός σχεδίου πόλης νομού Ηρακλείου. Ευχαριστώ.